Κάθισα και σκέφτηκα τι θα γινόταν αν έφευγα από το YouTube. Κι όμως, δεν θα το πιστέψετε. Οι 380 από εσάς και κάποιοι που δεν έχουν κάνει subscribe θα στεναχωριόσασταν πάρα πολύ αν σταματούσε το YouTube. Emotional! Με ποιον θα είχατε να γελάτε ή να κλαίτε άμα... Αλλά αυτή τη στιγμή μιλάμε για λιγότερο από 10.000 άτομα, οπότε ήρεμα. Δεν είναι αυτό το θέμα. Εφόσον εγώ θα πάω να μείνω στον GGLOS Planet και δεν θα μπορούμε να επικοινωνούμε μέσω του YouTube, οι ιδέες μου και όλα αυτά που προσφέρω στον πλανήτη Γη θα εξαφανιστούν. Θα ψάχνετε για GGLOS.channel και θα σας βγάζει αυτά τα βίντεο. Chicken banana.